Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μεταφέρουμε χρήματα από την τράπεζά μας στην Xapo με έμβασμα. Πατάμε το πλήκτρο, λέμε πάνω το Add Funds. Στη συνέχεια επιλέγουμε λογαριασμό σε ευρώ και πατάμε το Continue. Και εδώ γράφουμε το ποσό των χρημάτων που θέλουμε να μεταφέρουμε. Αυτόματα μας λέει και η Xapo ποιο ποσό πρέπει να γράψουμε συνολικά στο έμβασμά μας. Είναι η προμήθεια που κρατάει αυτή. Οπότε πρέπει να στείλουμε 190. Επιλέγουμε αυτόν τον λογαριασμό, το SEPA, και πατάμε Continue. Εδώ συμπληρώνουμε το password που έχουμε στην Xapo. Θα πρέπει να προσέχουμε να μην κάνουμε κάποιο λάθος, γιατί αν το θυμόμαστε θα μας μπλοκάρει το λογαριασμό και θα έχουμε πρόβλημα καθυστέρηση στη μεταφορά των χρημάτων. Οπότε εδώ μας βάζει, πρέπει να μας λέει, συγγνώμη, εδώ μας δείχνει τα στοιχεία που πρέπει να συμπληρώσουμε για να στείλουμε το έμβασμα, το όνομα, την τράπεζα, έναν κωδικό που πρέπει οπωσδήποτε να βάλουμε στο λογαριασμό. Οπότε πάμε στην τράπεζά μας, εδώ θα κάνουμε το παράδειγμα με Πειραιώς, πατάμε μεταφορά και μεταφορά έμβασμα, με έμβασμα. Οπότε επιλέγουμε το λογαριασμό μας το οποίο θέλουμε να μεταφέρουμε τα χρήματα. Κάνω ένα παράδειγμα χωρίς αυτόματη μεταφορά. Θα κάνω νέο λογαριασμό για να το δείτε από την αρχή. Οπότε παίρνουμε το IBAN της τράπεζας, της Xapo, και το περνάμε εκεί που λέει λογαριασμό, και πατώντας κλικ οπουδήποτε αλλού μας βάζει αυτόματα τα υπόλοιπα στοιχεία. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε μετά είναι να συμπληρώσουμε το όνομα της Xapo που ανήκει λογαριασμό. Οπότε πάμε και το βάζουμε στο επόμενο πεδίο. Εάν τώρα θέλουμε, μπορούμε να πατήσουμε tick εκεί στην Πειραιώς, να βάλουμε ένα όνομα και να το αποθηκεύσουμε. Επιλέγουμε νόμισμα ευρώ. Εδώ βέβαια βλέπουμε το ποσό που χρειάζεται να συμπληρώσουμε, τα 190 ευρώ που πρέπει να μεταφέρουμε, οπότε στο ποσό γράφουμε 190 ευρώ. Εδώ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχουμε αυτό το μπλε κουτάκι, είναι αυτό ένας αριθμός, το reference number. Αυτό πρέπει να το βάλουμε οπωσδήποτε στη συναλλαγή μας, που είναι πληροφορίες για τον δικαιούχο. Είναι αυτό που μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει αυτή τη μεταφορά. Το βάζουμε και στα στοιχεία SEPA, αφού SEPA είναι η συναλλαγή μας, και πατάμε συνέχεια. Έτσι έχουμε λέξει ότι όλα τα στοιχεία είναι σωστά. Ο λογαριασμός, το όνομα της τράπεζας, το BIC και όλα αυτά έχουν μπει βέβαια αυτόματα. Οπότε το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ελέγξουμε ότι είναι σωστά, έτσι οπτικά. Βλέπουμε το BIC ότι είναι αυτό. Έτσι εδώ πέρα, ότι είναι το ίδιο. Αν και είπαμε, αυτά είναι όλα αυτόματα από την τράπεζα. Το όνομα της τράπεζας. Έτσι το βλέπουμε και εδώ πάλι το όνομα της τράπεζας. Οπότε είναι όλα μια χαρά. Αν θέλουμε, είπαμε, μπορούμε να κάνουμε προσθήκη έτσι ώστε να το έχουμε, να γράψουμε μια φιλική ονομασία, τη θυμόμαστε, για να το έχουμε για μεταγενέστερες συναλλαγές. Και αφού έχουμε λέξει ότι όλα είναι σωστά, πατάμε το κουμπί συνέχεια. Εδώ τώρα θα μας στείλει Πειραιώς ένα PIN, το οποίο το βάζουμε για να προχωρήσουμε στη συναλλαγή μας. Και αφού συμπληρώσουμε και το PIN, μας μπαίνουμε στη διαδικασία να δούμε μια επανάληψη των στοιχείων. Βλέπουμε τα χρήματα που μας κρατάει η Πειραιώς είναι 2,5 ευρώ. Έχει την ανάλυση των προμηθειών από κάτω. 1 και 1,5 ευρώ. Πατάμε την ολοκλήρωση. Εάν η συναλλαγή μας γίνει μέχρι τις 4 το απόγευμα, τα χρήματα θα πάνε την ίδια μέρα, αλλιώς θα πάνε την επόμενη μέρα. Εδώ έχουμε λοιπόν την ολοκλήρωση της συναλλαγής. Η Πειραιώς, προφανώς πιστεύω και άλλες τράπεζες μας δίνουν τη δυνατότητα αποθήκευσης, οπότε αποθηκεύουμε τη συναλλαγή αυτή σε μορφή PDF. Συνήθως, εγώ συνηθίζω μετά την αποστολή των χρημάτων να στείλω και ένα μήνυμα, ένα email στην Xapo με αυτό το αρχείο συνημμένο, έτσι ώστε να πιστοποιήσω πιο γρήγορα την συναλλαγή. Οπότε τους γράφω ένα μήνυμα με το ποσό και το reference number, δηλαδή το αριθμό που είναι μέσα στο μπλε κουτάκι, για να ξέρουν σε ποιον αριθμό, για ποιον χρήστη είναι αυτή η συναλλαγή. Έτσι είναι αυτό το μπλε εδώ που βλέπουμε, το 587329. Και στη συνέχεια κάνω μία επισύναψη του αρχείου, το οποίο έχω σώσει από τη συναλλαγή, το αρχείο το PDF που πήρα. Το κάνω drag and drop μέσα, ή διαφορετικά, αν κάποιος δεν μπορεί να το κάνει έτσι, αν ξέρει που έχει αποθηκευτεί το αρχείο, μπορεί να κουμπίσει κάτω το επισύναψη αρχείου, να επισυνάψει το αρχείο του και να πατήσει στη συνέχεια
αποστολή και να πάει το αρχείο μας στην Ξάπο. Συνήθως τα χρήματα μπαίνουν μέσα σε ίσως και την ίδια μέρα το απόγευμα, το αργότερο την επόμενη μέρα. Έτσι, οπότε πατάμε και την αποστολή στο μήνυμά μας. Έτσι, έφυγε και το email, οπότε είμαστε πια έτοιμοι για τη συναλλαγή μας. Περιμένουμε να μπουν τα χρήματά μας.